των ανομιών αυτού, του παραδόξου θαύματος, οίκον θαυμαστός, της Παρθένου οίκετο, εντάφθα και ευσεβών, εφρενησής κύμα, αγάλου πνευματικός, απολαβούσα Ελλάς, την υπερμαχών, προρώσαν σε ασφαλώς και χορηγούσαν εκάσμο τα πρόσφορα και χαριστηρής ύμνης υπαρθενοβόησον προσκυνούμενο χώρη την μέγιστην ευσπρακτείαν σου. Δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Κυρίλλου, και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητο. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και τη δεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη ταύτη και των δούλων αυτού, των συμμετεχόντων εις την ιεράν λιτάνευσιν ταύτην μετά των οικείων αυτών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ καταπαύσεως των πυρκαγιών ενισχύσεως των πυροπλήκτων αδερφών ημών και Κύριον των Θεών ημών, επιπλέον συνεργήσε και κατεβοδώσε αυτούς εν πάση. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον.
φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Θέλω να πω τα χρόνια πολλά στην Παναγία μας, να έχουμε υγεία και να μπορούμε να κάνουμε αυτά που κάναμε. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που τιμήσαμε σήμερα τη μεγαλόχαρη την Παναγία τη Σουλιώτισσα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο σεβασμιότατο δεσπότη που τίμησε, τους ιερείς, τον αγαπητό μας πατέρα Αντώνη που είναι δίπλα μας, τους ιεροψάρτες. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ προς τον Δήμαρχο, αντιδημάρχους, προς τον υποψήφιο κύριο Παπουτσί. Όλοι ήρθανε, μας τιμήσανε. Λόγω με τις φωτιές που έγινε όλοι φύγανε και καλά κάνανε. Είναι μια μέρα δύσκολη, το ξέρουμε, είχαμε και θύματα. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην εθελοντική ομάδα που είναι απόψε κοντά μας, μικρούς και μεγάλους, και βοηθάνε και στηρίζουν αυτή την εκδήλωση. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλο αυτόν τον κόσμο που τιμάει τον οικισμό μας κάθε φορά που κάνουμε μια εκδήλωση. Ένα σύλλογο που ασχολείται για τα κοινά και τα ωραία του οικισμού μας.